Γεια σας παιδιά και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βιντεάκι. Και έχω έρθει εδώ στο Doragon. Είναι τα πάντα σχεδόν στολισμένα με Harry Potter. Εδώ πέρα έχει το κλουβί. Όλα αυτά εδώ. Και έξω έχει αυτόν εδώ το δράκο της Grintons. Επίσης έχει εδώ πέρα την ταμπέλα που λέει 9 και 3/4 Hogwarts Express και το ίδιο το Hogwarts Express, ένα καπέλο που πετάει. Εδώ από εδώ πέρα που φτιάχνουν τις παραγγελίες έχει ένα πακέτο του Hogwarts, την κοκοβάγια και ένα καζάνι εκεί πέρα. Εδώ πέρα είναι ο Ντόπι, το σπιτικό ξωτικό. Εδώ πέρα σε αυτή την αφίσα είναι ο Dumbledore και αυτή η Bellatrix. Εκεί είναι το καπέλο της επιλογής που τοποθετούν τους μαθητές τους 4 κοιτώνες. Gryffindor, Ravenclaw, Hufflepuff, Slytherin. Και αυτό εδώ ήταν το Doragon. Ένα πολύ ωραίο μαγαζί. Έχει πολλά θεματικά. Ratatouille και Harry Potter. Στο επόμενο θα σας δείξω το Ratatouille. Γεια σας!